Ναι, είναι θέμα δευτερολέπτων να αρχίσω να κάνω εκένωση. Το κτίριο καταλήφθηκε από rappers. Ποιος είσαι εσύ? Πεσέ στα γόνατά σου κι άκου τώρα τον MC. Φέρνω τη νέα γεύση σαν νέο δίσκο τον TXC. Ναι, τα χέρια όλοι πάνω να παίζουν τα κλεμμένα στυλ σας. Τώρα ροκάρω, τώρα ρολάρω. Όσο ακούω το ρόλ σου δεν σε πιάνω. Βαρέθηκα αλλιώς σαν το skip να αλλάζω. Να σας αλλάζω σαν τα νέα Nike του μήνα μου. Το playlist μου δικό σας πας και σπάσω την κίνια μου. Ναι, δεν πρόκειται για ληστεία. Είναι rap ομοβέρι με παρούσα αστυνομία. Και με τη μία πάντα και με τη μία ορόψημένος για ηχητική τρομοκρατία. Οι σκύλοι που έχουν πάντα για έδρα τους στην πλατεία. Μια αφορμή ζητά να σας τρέξουν σαν δημιουργία. Μείνανε χαρμάνια τα λάνια από ραπ αντρικά. Γι' αυτό γύρνα να πάρουνε μια τζούρα και να ανέβουνε ψηλά. Weekend, όλοι αυτό ακολουθείτε. Φασί Twitter, κι όταν μέσα μπείτε ράπερ στο κτίριο θα βρείτε κάτι. Ετοιμάζουν πάλι για να εθιστείτε. Δεν λύνω απορίες για τυχόν παρενέργειες που έχουν οι κυρίες. Μεγαλωμένο σε πλατείες, σκέψεις έχουν οριμάσει. Δυνάμωσαν αδυναμίες. Βαλτώ φωτιά και πάμε. Στο κτίριο αράζουμε, δεν το κουνάμε. Όσο τα κεφάλια σας κουνάμε, έτσι πάει εφόσον το πιστάμε. Βγαίνει απόλυτο, σκέψεις υλοποιώ και είναι όμορφο. Έσκασε το επόμενο, αν το νιώθεις δικό σου μπρο. Το beat κλασικό, κι ο θέλ ροκάρει και στο χέρι έχει πάλι ένα ρο. Του μπέλι μπάσιμο γνωστό, οπότε αυτό έχει ταυτότητα και είναι αυτό. Τα μάτια μου ανοιχτά, πολεμιστής μες στο ξημέρωμα σε τόνια βαριά. Δεν με μεγάλωσαν για να έχω ψευτικά ιδανικά. Ζωή βγαλμένη από δράμα μέσα σε αστικά γελιά.